παιδιά, Jordan Greek Gamer εδώ πέρα και σήμερα παίζουμε... Παίζουμε speedrun X μαζί με τον GSGR, δηλαδή εμένα. Ναι, διαφημίζει τον εαυτό του. Σκάσε. Εσύ με κάλυσες. Επειδή εγώ σε κάλυσα. Ναι, μου λέει, με παρακαλούσε η Ορδάνη, έλα να κάνουμε ένα βίντεο. Σε παρακαλούσα ρε, συμφώνησες με την πρώτη ευκαιρία. Τζο, πώς το έχεις περάσει αυτό εδώ πέρα ρε? Εγώ λαγκάρω και πέφτω κάτω. Ο Τζο είναι master, βγαίνει πάντα δεύτερος και εγώ πάντα πρώτος. Αλλά εδώ πέρα, σε αυτό εδώ το map δεν το μπορώ να το κάνω. Αυτά εδώ τα... Attack. Τι μου ανέσαι με αυτό το attack? Πρέπει να μπω από εδώ μέσα. Μου κόβει το speed. Άρε, δεν τρέπεσαι να μου κόβεις το speed. Είσαι κουνομπίδι. Εσύ είσαι κουνομπίδι. Εσύ είσαι κουνομπίδι. What? Κουνομπίδι ρε. Ξέρω ότι το κάνεις επίτηδες για το βίντεο, φαίνεται. Οκ. Σκάσε. Τζο, κάτι viewer προσπαθείς να... Κάτι viewer προσπαθείς να κάνεις το κόσμο να γελάσει, δεν τα πας και πολύ καλά. Παράτα το YouTube, παράτα το YouTube, ακύρωσε την παραγγελία για το μικρόφωνο. Τι να σου πω. Είμαι πρώτος. Ξέρεις ότι είμαι καλύτερος YouTuber από σένα. Α, ναι, αλλά εγώ είμαι καλύτερος speedrunner από σένα. Ο Τζο δεν βγήκε δεύτερος, τι κρίμα. Δεύτερος βγαίνει μόνο όταν έχουμε δύο άτομα. Ο GSGR πάντα πρώτος, oh yeah. Speedrun Master 2015. Είσαι γκέι και βγάζεις καρδούλες. Εγώ. Ναι. Παιδιά, sorry για την άθλια ποιότητα ήχου. Θα πάρω το Blue Yeti λογικά. Σε λίγο καιρό, μην αγχώνεστε. Το Blue Yeti μαλάκα δεν είναι καλό. Το Blue Yeti είναι μόνο για πολύ ανοιχτούς χώρους. Αν χώρο έχω, σκάσε. Το Blue Yeti είναι για να τραβήξει το μαγαζί μου ρε. Με ένα τέτοιο. Το Blue Yeti τραβάει πάρα πολύ ήχο. Είναι για να κάνεις ένα... Δεν ξέρω, άσε θα το πω. Τότε μπορεί να πάρω το Razer Shoot, θα σκεφτώ ποιο θα πάρω. Να πάρεις τα ακουστικά, τα Element, τα οποία έχουν και ένα μικρόφωνο και ο Midg τον Bossaro. Εσύ να σκάσεις γιατί δεν ξέρεις τίποτα. Εγώ δεν ξέρω. Ποιος κατέβασε το Fraps, ποιος σου κατέβασε το Minecraft, ποιος βρήκε το server. Ο Κούνης. Τι λες, εγώ το βρήκα. Εμένα ο Κούνης μου το έστειλε. Εγώ στο έστειλα, συνομαδική. Θα διαφημίσουμε και το Roland 555. Όχι, δεν πρόκειται. Το μισό αυτό το τυπά. Έτσι που κάνεις ένα βίντεο. Ο ήχος σου σκάει. Τώρα θα έχουμε 150 κλήσεις. Να, μια κλήση, τη βλέπω. Να ξέρετε, είναι ο πιο σπαστικός άνθρωπος. Και στο YouTube ούτε καν που ακούγεται. Σοβαρά όμως. Ναι, με τη τηλεόραση από πίσω και τέτοια. Ναι. Ρε, ούτε το πρώτο checkpoint δεν μπορώ να πάρω. Τζο, είναι πανδύσκολο. Εσύ πήρες το πρώτο checkpoint. Ναι. Πλάκα κάνεις, Καλά, πού έχεις πάει? Α, δεν το πήρες, ψεύτη. Όχι, σοβαρά το πήρα, έχει λαγκάρει και εμένα μου φαίνεται ότι όμως είμαι πιο μπροστά. Από μένα? Ναι. Τι λες? Ρε, δεν μπορούμε να πάρουμε το πρώτο checkpoint, κανείς δεν το έχει πάρει. Εγώ πήγα μια φορά Θα κρατήσει αιώνια αυτό το record και μετά δεν θα το δει κανένας. Και μετά δεν θα κάνουμε κανένα άλλο, δεν θα κάνουμε άλλο speedrun, ξέρω εγώ. Θα κάνουμε λίγο creative έτσι για τη βαρεμάρα μας. Να κάνουμε και ένα tour στο server μετά, να δείξουμε τι έχει. Μπα. Ίσως να αρχίσουμε ένα prison σε ένα καλό server. Ο Πίκα είναι ένας καλός server για prison. Μπα. Ρε, θα σε σκοτώνω όλη την ώρα εκεί πέρα, θα ριτζάρεις σαν το τρελό. Άσε, αν γυρίζαμε το parkour, το rage. Ο Jordan να κλείνει το μικρόφωνο από το rage. Τζίμε, εσύ να σκάσεις. Έλα, το κάνω! Ωρα, πέσα! Είμαι πρώτος! Ήμουνα, τουλάχιστον. Πήγα μέχρι 150 και έπεσα. Είμαι πιο μπροστά από σένα, γάμο. Όχι, εγώ είμαι. Φαντάζομαι... Εμείς δεν συναγωνιζόμαστε τους άλλους, εμείς κόντρες μεταξύ μας κάνουμε. Ναι, θα με πας στο checkpoint.
Για να δω, πόσο μακρύ είναι αυτό. Ξέρω τι είναι. Είναι από εκείνα που δεν είναι checkpoint. Είναι μέχρι το τέλος να το φτάσεις. Από εκείνα θα είναι. Ή απλά έχει ένα checkpoint στο διαόλου τη μάνα, το οποίο δεν έχουμε βρει ακόμα. Το μυστικό checkpoint που αν κάνεις ένα βήμα πίσω στο spawn θα σε πάει απευθείας στο τέλος. Πώς βγήκε πρώτος αυτός ο άνθρωπος. Μπράβο το τύπα. Πάντως. Όλες πώς το έβγαλε σε 32 δευτερόλεπτα. Ο άλλος παίρνει το jet. Όχι, κάτι πιο απλό ξέχασες. Τι πει. Χάξ. Α, αυτό δεν είναι το ωραίο που μου αρέσει. Και σας περνάω όλους. Τζο, εσύ με βλέπεις, γιατί εγώ δεν σε βλέπω. Εγώ είμαι ακριβώς πίσω σου. Για κοίτα. Α! Ναι, μας Ο Θεός μου έχεις έδωσε μια δεύτερη ευκαιρία. Ο Θεός μου έδωσε... Σιέσαι, checkpoint. Checkpoint, shit. Από πού τα παίρνεις τα checkpoint. Α, εσύ τα σετάρεις. Όχι ρε. Κάθε φορά που σου κάνει τιτίνγκ σου δίνει 2 νομίσματα και κάτι τέτοια και σου κάνει checkpoint. Κάθε 3 και λίγο. Να ξέρετε, είμαι πρώτος πάντα. Σε σχέση με τον Τζόνε, τώρα που ήρθε και αυτός εδώ Aquarius, δεν θα βγούμε ποτέ ξανά πρώτοι. Θα κλαίμε να με... πάθεις. Εμείς εν τω μεταξύ δεν συναγωνιζόμαστε ποτέ τους άλλους, μόνο κόντρες μεταξύ μας τα κάνουμε. Είμαι δεύτερος, θα τον περάσω εκείνον, να δεις. Όχι ότι τον έχεις περάσει. Α, τον πέρασα. Είδατε τι προ που είμαι. Εγώ ούτε καν που τα καταλαβαίνω. Ναι, το ξέρεις ότι δεν σε βλέπει κανένας και βλέπουν μόνο εμένα. Να κάνω τα προ μου πράγματα. Τα τυχαία προ πράγματα που κάνω. Τζο, μπράβο, είσαι τρίτος. Οκ, έφυγες. Ποιος έφυγε ρε. Οπ, χαπάου. Χαπ. Φακ. Λαγκάρω και δεν φορτώνουνε τα chunks. Jim, μη δεις πίσω σου. Να γιατί δεν σε έβλεπα. Γιατί είχα βάλει να βλέπω μόνο τους VIP. Να τώρα σε βλέπω, Τζο, εδώ είσαι. Τζο, κόλλα 5. Μ' άφησες μόνο μου χθες το βράδυ. Δεν τρέπεσαι. Εγώ στο κλείσα. Ποιο είναι αυτό. Είναι το κόκκινο έτσι. Ξέρεις που δεν μπορούσα να περάσω στο πρώτο σημείο. May the best man win. Ο Aquarius ή κανένας από αυτούς. Ο Joe Sneaky Bastard εκεί πέρα. Εγώ μόνο sneak παίζω Minecraft. Οπ. Sneaky sneak. How. Έτσι. Χαϊούτεν. Hadouken. Χαϊούτεν. Hadouken. Χαϊούτεν. Hadouken. Τζο, γιατί δουλειά είσαι εκεί κάτω ρε. Τζο, προχώρα μωρή. Και εσύ θα πέσεις. Έπεσες. Σκάσε. Μ' αρέσει που βγαίναμε πρώτοι και το θεωρούσαμε καλό, ενώ έρχονται τώρα οι προ και μας περνάνε κατά χίλια. Και εσύ που θεωρείς τον εαυτό σου speedrunner, ξέρω εγώ. Speedrun μας αλλιώς 15, όχι απλό speedrunner. Ναι ρε, σίγουρα. Είμαι πολύ καλύτερος στο speedrun από σένα, επειδή πάω sneaky peeky bastard. Sneaky peeky, για κοίτα λίγο το σκορ. Σκάς. Χαλάς το επικό μου τώρα. Ποιο επικό? Ένα επικό εσείς και αυτό μικρό είναι. If you know what I mean. Ναι. I know what you mean too. Έπαιζε με το δικό σου, τι κρίμα. Τζο, θα πω ότι είσαι μικρότερος από μένα. Ναι, εγώ είμαι 12 και αυτός είναι 13. Δεν είμαι 13. Πιο πάνω είναι. 16 είμαι. Ναι ρε. Ψέματα λέει. Μην τον ακούτε. Όχι. Τώρα κάντε dislike απευθείας. Μην το σκέφτεσαι καν. Τζο, κοίτα ποιος είναι τρίτος. Κοίτα ποιος είναι τελευταίος.
τελευταίος, ο άλλος ο Αφουκού εκεί πέρα που δεν κάνει τίποτα. Σε κολαγκάρω! Εγώ να δεις. Όλα πεθαίνουν. Πώς το κάνουν μέσα σε 30 δευτερόλεπτα? Πού ξέρω εγώ. Hacks. Hawks, ναι, κοίτα, κι εγώ αν ενεργοποιήσω το fly το οποίο δεν λειτουργεί γιατί είναι beta, μπορώ να το κάνω σε 30 δευτερόλεπτα. Δεν λέγα εγώ το owner δεν μπορεί να το κάνει σε 30 δευτερόλεπτα. Αν και ο owner ξέρω κάνει 2 nether portal στα γρήγορα. Τα οποία συνδέεται το ένα με το άλλο. Εγώ κάνω τώρα στο πάγο, σκι. Κάνω. Τώρα είσαι στο πάγο. Το τερμάτισα! Βγήκα πρώτος! Ναι! Ναι, είμαι πρώτος! Τζο, από πίσω. Τζο, δεν σ' άφησα καν να ανέβεις από τελευταίος, πρώτο-τελευταίος. Ένα τελευταίο match. Για να μην βγεις τελευταίος, ξέρω εγώ. Τζο, είσαι noob. Α! Τζο, γιατί δεν είσαι εδώ? Είμαι. Είσαι εδώ. Τζο. Τζο, γιατί έπεσα? Περπατώ μες στο δάσος. Όταν ο Τζόρνταν δεν είναι εδώ. Τζόρνταν, είσαι εδώ? Όχι, γαμώ τη μάνα σου. Καλό. Παιδιά, μικρά παιδάκια στο σπίτι, μην τα ακούτε αυτά. Δεν είναι για εσάς. Είναι για τους viewers. Και στο επόμενο βίντεο θα παίξω Happy Wheels. Δεν το λες καλά. Happy Wheels. Τώρα το λες καλά. Πήρα το πρώτο checkpoint. Θέλεις να μάθεις πώς το λέμε? Happy Wheels. Happy Wheels. Πιο καλά το λέω. Top the morning, yeah, ladies. My name is Jacksepticeye. Όχι, τώρα δεν θα το διαφημίσω. Δεν θα κάνω διαφήμιση. Πολύ μακριά τον πήγες. Δεν θα κάνω τόσο πολύ διαφήμιση. Μ' αρέσει παλιά. Μιλάμε ανώνυμα τώρα. Μ' αρέσει παλιά το intro έπαιρνε 80 δευτερόλεπτα και τώρα το κάνει μέσα σε 1 δευτερόλεπτο. Ποιος? Εννοείς αυτόν που σκέφτομαι? Εννοείς αυτό που σκέφτομαι? Που είναι ένα μάτι περίεργο. Ναι. Είναι septic. Ο αγαπημένος μας YouTuber. Εμένα δεν είναι αυτός. Εμένα είναι ο Captain Panes και ο Mega Saber 69. Όλο και όλο και το 69 σ' αρέσει. Jim, να σου πω κάτι. Θα κλείσω την κλίση από το Skype και θα συνεχίσω μόνος μου το βίντεο. Έτσι πως πας εσύ. Κάντο. Είμαι πρώτος! Δεν το είχα προσέξει τόση ώρα. Τζο, εσύ γιατί είσαι τελευταίος? Δεν είμαι τελευταίος. Είμαι δεύτερος. Πλάκα κάνεις, Δες. Και είσαι και κοντά μου. Τρέχα! Τρέχα, μικρέ Τζίμι, τρέχα. Τρέχα από το μεγάλο Τζόρνταν. Δεν μπορώ να το κάνω. Το ξέρεις ότι είσαι μεγαλύτερος από μένα, έτσι. Ναι, δεν το είπα καθόλου κοροϊδευτικά το μεγάλο Τζόρνταν. Πώς το περνάμε? Ξέρεις τι άλλο είναι μεγάλο εδώ πέρα? Εσύ. Το βίντεο που κάνεις. Τελευταίος γύρος είναι σκάση. Το μπούλο. Το μπούλο. Το έκανα. Φέλαρα. Φέλαρα. Φιλάρης. Ξανά και ξανά. Τζο πήγαινε τρίτος. Έχεις την ευκαιρία σου να πας τρίτος. Τζο, κράτα τη θέση σου. Θα το τερματίσω. Τζο, προσπάθησε να κρατήσεις τη θέση σου λίγο, ρε. Προσπαθώ, σκάσε. Είσαι τρίτος. Το τερματίζω. Δεν το πιστεύω. Βγήκες. Τελευταία στιγμή βγήκες από την τρίτη θέση. Λοιπόν, πήγαινε hub να κάνουμε το outro. Hub, ο spawn. Spawnde.
Χαμ. Έχεις πιο... Ρε Χαμπ, έχεις πάρα πολύ κόσμο. Έχεις πάρα πολύ κόσμο. Εδώ βλέπουμε έναν στον άλλον και μπορεί να μπούμε και σε διαφορετικό. Slash login κωδικός. Πού είσαι? Εγώ θα ανέβω σε μια μπανανιά και θα τρώω όλη μέρα μπανάνες. Θα ανέβω σε μια μπανανιά. Θα τρώω όλη μέρα μπανάνες. Τζο, δεν με βλέπεις ρε? Έλα μαζί. Τζο, πίσω σου είμαι. Έλα μαζί μου. Σαν τερράκια, τι θα με κάνεις? Λοιπόν, έλα εδώ. Εδώ θα τελειώσουμε το βίντεο. Ναι. Πάμε, sex boys, sugar boys. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Ναι, έξω, πρέπει να πάω. Έρχονται τα copyrights, αλλά τέλος πάντων. Ναι, ξέρω, μην με κάνετε copyright, ξέρω ότι ήταν full realistic φωνή, πρέπει να πάω στο Ελλάδα ή στα Λέντο. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Τζο, έλα για να σε subscribe γρήγορα. και ένα Τζο, like. έλα για να σε γρήγορα. Φύγε ρε να κάνουμε το outro μετά. Λοιπόν, λήψη Pinky boy. outro, λήψη 2. Λοιπόν, παιδιά, έλα εδώ κάτω. Το ίδιο είναι. Έλα σε εδώ Έλα πάνω. εδώ κάτω. Μπουσ. Ναι, εδώ, αυτό το blog. Ναι, σε αυτό. Κοίτα. Κοίτα Δεν κάνω εδώ. τίποτα. Minecraft outro, λήψη 3. Παιδιά, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Κάντε ένα subscribe, ένα like, ένα follow στο Twitch όταν κάνουμε το καλό. Κάντε ένα subscribe και σε αυτόν, ένα like σε αυτόν. Dislike λέγεται. Παιδιά, dislike να του κάνετε και unsubscribe. Τέλος πάντων, ευχαριστώ Το που βλέπεις αυτό? παρακολουθήσατε Θα και το βάλω